Out there, there's a world outside of Yonkers. Και να του πει ότι... There's a slick town, Barnaby. Γεια σας παιδιά! Καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο σχολιασμού ταινιών Disney. Και αυτή τη φορά ο Φίλιπ είναι μπροστά από την κάμερα. Γεια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα θετικά σχόλια και όλα τα views και τα likes στο προηγούμενο βίντεο που σχολιάσαμε τον πλανήτη των θησαυρών. Και σήμερα πάμε να σχολιάσουμε μια άλλη ταινία, full σημαντική, full επίκαιρη πιστεύουμε, το Wall-E. Out there, there's a world outside of Yonkers. Η ταινία Wall-E που θα σχολιάσουμε σήμερα βγήκε το 2008 και έχει ως κύριο πλοκή δύο ρομπότ τα οποία είναι πολύ διαφορετικά μεταξύ τους και καταλήγουν να ερωτεύονται. Ενώ το υπόβαθρο της ταινίας είναι μια υπαθετική κατάσταση στην οποία οι άνθρωποι εγκαταλείπουν τη γη και αφήνουν πίσω όλα τα σκουπίδια που έχουν παράξει. Θα ξεκινήσουμε το σχολιασμό μας από την εισαγωγή της ταινίας κιόλας, γιατί μας στείνεται για μια ακόμη φορά ο κόσμος πάρα πολύ ωραία. Η ταινία ξεκινάει με ένα ταξίδι στο διάστημα. Μας δείχνει διάφορα αστέρια, διάφορες γαλαξίες. Μπορεί να μας δείχνει και το δικό μας γαλαξία, δεν ξέρουμε. Και με αυτό το ταξίδι καταλήγει μπροστά από τη γη. Και μας δείχνει όλους τους δορυφόρους, όλα τα απορρίμματα, οτιδήποτε υπάρχει απ' έξω από τη γη, να την περικυκλώνει ουσιαστικά. Και έχοντας πλησιάσει σιγά σιγά την γη και βλέπουμε αυτά τα απορρίμματα, μπορούμε να προσέξουμε και το χρώμα που έχει η γη τριγύρω της, λόγω των δορυφόρων, αλλά και το έδαφος που υπάρχει ανά τις χώρες. Έχει ένα καφετί πορτοκαλένιο χρώμα που μας δείχνει την απουσία νερού αλλά και φύσης. Που αυτό είναι μία από τις πρώτες ενδείξεις για το πώς είναι ο κόσμος στο έτος στο οποίο βρισκόμαστε. Μετά η κάμερα συνεχίζει και εμβαθύνει μέσα στην γη, όπου και καταλήγουμε στον τόπο που βρίσκεται ο Wall-E. Και καθώς εμβαθύνει η κάμερα, βλέπουμε τους ουρανοξύστες που βρίσκονται στον τόπο που θα δούμε, αλλά και όλες τις στίβες που έχουν δημιουργηθεί ανά τα χρόνια και τους αιώνες με τα απορρίμματα που συμπίεζαν τα ρομπότ που είναι ο Wall-E. Παράλληλα στην ατμόσφαιρα βλέπουμε μια αμοθίελα, γενικά σκόνη να κυριαρχεί και έχεις αυτό το άσπρο και καφετί φως που υπάρχει, που κάνει το περιβάλλον κάπως ατελείωτο, απέραντο και σου δίνει μια αίσθηση βρωμιάς προφανώς. Αυτό γίνεται ακόμα πιο προφανές μετά όταν βλέπουμε το ρομπότ Wall-E που κάνει τη δουλειά του ως συλλέκτης απορριμμάτων και τον ακολουθούμε μετά προς το σπίτι του που πάει και όπου μένει και βλέπουμε λίγο τον τόπο εκεί πέρα, το πώς είναι όλα τα σκουπίδια των ανθρώπων και ότι έχουν αφήσει πίσω τους και πόσος καιρός λογικά έχει περάσει για να έχουν στιβαχτεί όλα αυτά εκεί πέρα και μας έχουν δώσει έτσι πολλές πληροφορίες μέσα σε λίγα και όλας λεπτά για τον κόσμο που βρισκόμαστε. Καθώς κάνουμε αυτό το ταξίδι και μας γίνεται αυτή η έκθεση του κόσμου σιγά σιγά, παίζει από πίσω ένα τραγούδι που λέγεται Put on your Sunday clothes από ένα musical που λέγεται Hello Dolly. Αυτό το τραγούδι μπορεί να μην ήταν εσκεμμένο, αλλά κάνει μια τρομερή αντίθεση μεταξύ αυτού που μας παρουσιάζεται και αυτό που εκφράζει και ακούγεται. Το τραγούδι έτσι έχει μια ευχάριστη μελωδία, ψηλές νότες και τραγουδάει για την χαρά, για την αγάπη και για μια πιο απλή και ξέχνιαστη ζωή. Κάτι που πλέον δεν υπάρχει αυτό στον κόσμο που βρισκόμαστε. Καθώς η κάμερα προχωράει και μας δείχνει τα απορρίμματα και τους εγκαταλελειμμένους τόπους, παίζει αυτό το τραγούδι από πίσω που δημιουργεί ένα συναίσθημα δυσφορίας. Το τραγούδι πέρα από αυτό το συναίσθημα της δυσφορίας και της αντίθεσης μας προκαλεί και το συναίσθημα νοσταλγίας πάνω στο οποίο θα χτιστεί στη συνέχεια το μοτίβο της ανάγκης για την ανάκτηση και της ανθρωπιάς και της ιστορίας αλλά και διάφορων γνώσεων που υπήρχαν στο παρελθόν και τώρα η ανθρωπότητα τις έχει χάσει. Εγώ έχω μία άλλη άποψη για την εισαγωγή. Θεωρώ ότι ναι, μας βάζει στον κόσμο, μας παρουσιάζει τον πλανήτη Γη και τα λοιπά απ' έξω. Αλλά ταυτόχρονα δημιουργεί μια τεράστια αντίθεση γιατί δείχνει το διάστημα. Οπότε μας δείχνει το υπόλοιπο κόσμο στο οποίο θα εξελίσσεται η ταινία και παράλληλα μας δημιουργεί ένα ξένο συναίσθημα, δηλαδή δεν μας παρουσιάζει τη γη απευθείας. Μας δείχνει το διάστημα στο οποίο ελάχιστοι άνθρωποι έχουν βρεθεί και ίσως είναι ακόμη ένα κομμάτι της αντίθεσης με το
τι θα πει άνθρωπος τώρα στον κόσμο του Wall-E και το τι ήταν ο άνθρωπος τότε, δηλαδή δύο ξένα πράγματα μεταξύ τους. Επικεντρωνόμαστε πάρα πολύ στην εισαγωγή της ταινίας και στα πρώτα 20 λεπτά, 25, καθώς νομίζω ένα πολύ δυνατό σημείο της ταινίας είναι η αφήγηση που κάνει χωρίς διάλογο. Δηλαδή μας δείχνει μόνο πράγματα, δεν μιλάνε οι χαρακτήρες. Στα αγγλικά το λέμε environmental storytelling. Μπορούσαμε να το πούμε περιβαλλοντική αφήγηση, αλλά νομίζω ο όρος αυτός δεν υπάρχει, δεν χρησιμοποιείται στα ελληνικά. Και πέρα από οτιδήποτε έχουμε πει πιο πριν, παρουσιάζονται και πάρα πολλά μικρά χαρακτηριστικά που μας προειδάζουν για την ιστορία της ίδιας της γης και της ανθρωπότητας πριν αρχίσει η ταινία, το τι συνέβη πριν, αλλά και το ίσως τι συμβαίνει τώρα και τι θα δούμε ίσως στη συνέχεια. Μπορούμε να αναφέρουμε μερικά παραδείγματα, όπως το ότι βλέπουμε συνεχώς το logo της εταιρείας By and Large BNL, η οποία φαίνεται να έχει κυριεύσει το κόσμο και όχι απλώς τον κόσμο εννοώντας το κράτος στο οποίο βρισκόμαστε, που μάλλον είναι η Αμερική, αλλά γενικά τον κόσμο, όλη τη γη. Βλέπουμε ότι αυτή η εταιρεία έχει από τα πολύ καθημερινά πράγματα, όπως ένα σούπερ μάρκετ ή ένα γίγκα μάρκετ, όπως το ονομάζει νομίζω, μέχρι και εργοστάσια παραγωγής ηλεκτρικής ενέργειας. Δεύτερο στοιχείο είναι ακριβώς το ότι δεν μας παρουσιάζεται ως σούπερ μάρκετ το σούπερ μάρκετ τους, αλλά ως μέγα μάρκετ ή γίγκα μάρκετ, το οποίο φαίνεται να έχει έκταση όχι απλά μέτρων, αλλά θα έλεγα ίσως και χιλιόμετρων σχεδόν. Που ίσως είναι κιόλας ένας αρχικός σχολιασμός πάνω στον υπερκαταναλωτισμό που παρουσιάζεται ως θεματική της ταινίας. Και ένα τρίτο στοιχείο που αυτό νομίζω είναι ένα πολύ ενδιαφέρον πράγμα και κάνει ακόμα πιο περίπλοκο τον κόσμο ή την ανάλυση θα λέγαμε του κόσμου, το ότι βλέπουμε τον Wall-E να πατάει τα λεφτά, να πατάει χρήματα, τα οποία ακόμη και αυτά έχουν το logo της εταιρείας. Οπότε μπορεί να γίνει μια υπόθεση ότι βρισκόμαστε πια σε έναν κόσμο στο οποίο δεν υπάρχουν λεφτά, δεν υπάρχει αξία των λεφτών, γιατί έχουμε περάσει σε ένα post-scarcity society, όπως λέμε στα αγγλικά, δηλαδή στα ελληνικά, σε μια κοινωνία μετά τη σπανιότητα, μπορούσαμε να πούμε στα ελληνικά, αλλά πάλι δεν ξέρω αν χρησιμοποιείται αυτός ο ορισμός. Είναι κάτι που μπορούμε να δούμε στο Star Trek νομίζω, όπου δεν υπάρχουν λεφτά και οτιδήποτε θέλεις μπορείς να το έχεις χάρη σε έναν μηχανισμό, σε ένα ρομπότ ουσιαστικά που σου φτιάχνει οτιδήποτε θέλεις. Το τελευταίο ίσως στοιχείο το οποίο θα ήθελα να σχολιάσω, γιατί όπως είπα υπάρχουν πολλά, είναι το ότι βλέπουμε τον Wall-E ότι είναι, τουλάχιστον για όσο γνωρίζουμε, ότι είναι ο τελευταίος του, ο τελευταίος από το είδος του. Γιατί ο Wall-E δεν είναι ο Wall-E, είναι ένα είδος ρομπότ. Είναι μόνο ένας από τους πολλούς που υπήρχαν συλλέκτες απορριμμάτων. Τους οποίους τους βλέπουμε χαλασμένους και καθώς προχωράει στην πόλη. Και ψέματα, θα ήθελα να σχολιάσω ακόμη ένα πράγμα που το ξέχασα. Οι διαφημίσεις που παίζουν. Το Axiom για το τι γίνεται γενικά, ότι ποιο είναι όλο αυτό το Wall-E, τι είναι. Γιατί βλέπουμε μια διαφήμιση για τον Wall-E, δηλαδή το πρόγραμμα Clean Up, δεν θυμάμαι πώς λεγόταν, ότι θα τα μαζέψουν όλα τα σκουπίδια. Βλέπουμε τις διαφημίσεις για τα διαστημόπλια με τα οποία φεύγουν οι άνθρωποι, αλλά βλέπουμε και τη διαφήμιση για το ίδιο το Axiom, που είναι το αρχικό κρουαζιερόπλιο, το πιο μεγάλο, το πιο ακριβό φανταζόμαστε, στο οποίο θα διαπραγματεύεται το άλλο μισό της ταινίας. Και μάλιστα σε αυτή τη διαφήμιση θα δούμε και την υποστηρικτική καρέκλα, η οποία θα δούμε ότι θα παίξει έναν πολύ σημαντικό ρόλο στην αναπαράσταση το πώς έχει εξελιχθεί ο άνθρωπος ουσιαστικά στον κόσμο του Wall-E. Και μέσα σε αυτά τα λίγα λεπτά από την αρχή κιόλας της ταινίας, με αυτή την εισαγωγική σκηνή και με τον ελάχιστο αυτό μονόλογο στις διαφημίσεις, χτίζεται πάρα πολύ ωραία ο κόσμος μας. Μας δίνονται διάφορα ερεθίσματα και πληροφορίες από τα οποία μπορούμε να βγάλουμε κάποια αποτελέσματα και να σκεφτούμε πώς είναι τώρα ο κόσμος και πώς μπορεί να είναι ο άνθρωπος, και θεωρήσαμε ότι είναι πάρα πολύ ωραίο χτίσιμο κόσμου μέσα σε έτσι λίγα λεπτά, όπως ακριβώς έγινε και στο Treasure Planet. Όπως προανέφερε ο Φίλιπ, σχολίασε το environmental storytelling, που ουσιαστικά είναι η αφήγηση και έκθεση του κόσμου και της ιστορίας, χωρίς να βασίζεται όμως στον διάλογο και στην ομιλία. Και η ταινία αυτή το πετυχαίνει πάρα πολύ καλά, που είναι πραγματικά αξιομνημόνευτο και σχολιάζεται χρόνια μετά την έκδοση της ταινίας. Είμαστε πλέον τόσο συνηθισμένοι να εξηγούν οι ταινίες και οι χαρακτήρες τα πάντα για το τι γίνεται, σε βαθμό που κάθεσαι και λες εντάξει, δεν είμαι τόσο χαζή, απλά δείξτε μου με κινήσεις, με πράξεις. Και είναι πολύ σημαντικό το πώς κατάφεραν με τους ήχους ή έστω με την
γλώσσα του σώματος και τις εκφράσεις ακόμα των ρομπότ να παρουσιάσουν την πλοκή της ταινίας, τα συναισθήματα των χαρακτήρων μας. Και είχα μιλήσει κάποια στιγμή για αυτό το πράγμα στο βίντεο που έκανα για το Onward, που χρησιμοποιούν πάρα πολύ και εκεί πέρα αυτό. Δεν είναι ο κύριος τρόπος εξιστόρησης της ταινίας, αλλά έχουν τον χαρακτήρα του πατέρα τους που απλά είναι τα πόδια του εκεί πέρα και επικοινωνεί με την αφή, με τον χορό και με αυτή τη γλώσσα του σώματος. Και η ταινία του Wall-E το πετυχαίνει πάρα πολύ καλά αυτό. Και είναι και πολύ όμορφο, γιατί πραγματικά ακόμα και χωρίς να ακούς τους ήχους, οι εκφράσεις των προσώπων, των εξαρτημάτων των ρομπότ και οι κινήσεις που κάνουν, που είναι έντονες για τον λόγο αυτόν, για να μπορέσουν να σου εξηγήσουν την ταινία, είναι πάρα πολύ καλό. Εγώ θα ήθελα να αναφέρω ένα τεχνικό χαρακτηριστικό της ταινίας και είναι ο ήχος. Αλλά δεν μιλάω τώρα για τη μουσική, μιλάω συγκεκριμένα για τα εφέ και πιο συγκεκριμένα για τον ήχο των ρομπότ, ο οποίος είναι τέλειος. Δεν ξέρω, δεν θέλω ίσως να το πολύ αναλύσω, αλλά είναι τόσο ωραίος, τόσο crispy. Και εγώ crispy σκεφτόμουν. Ναι. Είναι σαν να ακούω όντως ο μηχανισμός των ρομπότ τέλος πάντων να κουνιέται, όντως η κάθε κίνηση να προκαλεί κάποιον ήχο, να εκπέμπει κάποιον ήχο μάλλον, και ακόμα και ο τρόπος που μιλάνε όλα τα ρομπότ ακούγεται ψηφιακός, αλλά ακούγεται σαν να έρχεται όντως από κάποιο ηχείο μέσα από κάποιο ρομπότ. Έξερα, είναι απλά πολύ ωραίο. Αυτό δεν θέλω να πω. Και προχωράμε έτσι στον κύριο χαρακτήρα μας, που είναι το ρομπότ Wall-E, που όπως είπε και ο Φίλιπ δεν είναι ο Wall-E, αλλά είναι μια σειρά ρομπότ τα οποία συλλέγουν απορρίμματα και έχουν την ονομασία Wall-E. Ο σχεδιασμός του Wall-E έχει πολύ ενδιαφέρον, γιατί οι σχεδιαστές της ταινίας επισκέφτηκαν διάφορα κέντρα ανακύκλωσης, αλλά και συμβουλεύτηκαν κάποια εργαστήρια της NASA, καθώς και ρομπότ που ανιχνεύουν βόμβες από τμήματα αστυνομίας στο Σαν Φρανσίσκο, και έτσι εμπνεύστηκαν και δημιούργησαν αυτό το τετράγωνο ρομπότ που αποκαλούμε Wall-E. Κυβικό θα έλεγα. Κυβικό ίσως. Τώρα αυτό είναι δικιά μας υπόθεση, αλλά φαίνεται πως ο Wall-E είναι ένα διαφορετικό ρομπότ από αυτό του είδους του, και μπορούμε να υποθέσουμε ότι αυτό οφείλεται στο ότι έχει μείνει μόνος του 700 χρόνια τώρα, και αυτό τον επέτρεψε ίσως να αναπτύξει προσωπικότητα και συναισθήματα. Τον βλέπουμε να είναι αρκετά περίεργος για τον κόσμο γύρω του, και φαίνεται πάρα πολύ έντονο αυτό από το πώς συλλέγει τα σκουπίδια τα οποία μαζεύει αντί απλά να κάνει την δουλειά του, και αφού τα παίρνει στο σπίτι του τα επεξεργάζεται και μαθαίνει πώς να τα χρησιμοποιεί. Φαίνεται ότι είναι ένα έξυπνο ρομπότ ή έξυπνος χαρακτήρας γενικά, και είναι πονηρός, βγάζει διάφορα συμπεράσματα από δεδομένα που βρίσκονται μπροστά του, κάνει συλλογισμούς και δρά αναλόγως, και ένα πολύ ωραίο παράδειγμα είναι όταν βρίσκεται στο Axiom και βλέπει αυτό το ρομπότ που μετακινεί τις ύβες και στέκεται μπροστά σε μια ύβα για να τον πάρει το ρομπότ και να τον μεταφέρει κοντά στη δικιά του ύβα. Και παράλληλα με όλα αυτά παρουσιάζει και πάρα πολλά ανθρώπινα χαρακτηριστικά, τα συναισθήματα που ανέφερα, νιώθει φόβο, άγχος, λύπη, χαρά, νοσταλγία και αγάπη. Και ένα κομμάτι που τον κάνει διαφορετικό επίσης είναι πως τον βλέπουμε να θέλει να ταιριάξει στον κόσμο τον οποίο μελετάει τόσα χρόνια που βρίσκεται εκεί. Και η πηγή κιόλας από την οποία έχει πάρει τα δεδομένα για το πώς είναι ο κόσμος είναι οι σκηνές από το musical Hello Dolly, από το οποίο είναι το τραγούδι της εισαγωγικής σκηνής, στο οποίο δείχνει ανθρώπους να χορεύουν, να περνάνε καλά, να εκφράζουν αγάπη, να κρατιούνται χέρια, και τον βλέπουμε ότι αποζητάει τη συντροφιά και την αγάπη και θέλει να μοιάξει κιόλας αυτούς τους ανθρώπους. Δηλαδή εκεί στο σπίτι του που έχει αυτό το καπάκι από κάποιον τενεκέ και μιμείται την χορογραφία με τα καπέλα. Και φαίνεται έτσι ότι έχει την προσωπικότητα και είναι διαφορετικός και νιώθει. Και παρά τα συναισθήματα και την προσωπικότητα που βλέπουμε να έχει αναπτύξει, εξακολουθεί να ακολουθεί τις οδηγίες που του έχουν προγραμματίσει. Που αυτό δεν ξέρω τι σημαίνει για τον ίδιο τον Wall-E ή για τα ρομπότ, αλλά είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον προφανώς για τον χαρακτήρα μας και την ταινία. Πέρα από το ότι αναζητεί την συντροφιά και την αγάπη, επειδή θέλει να ταιριάξει στον κόσμο, τον βλέπουμε να κουβαλάει αυτό το ψυγιάκι, στο οποίο πέρα από το ότι μαζεύει τα σκουπίδια του που συλλέγει, είναι σαν το μεσημεριανό του. Και τον βλέπουμε να πηγαίνει το πρωί στη δουλειά,
να φεύγει το μεσημέρι, να γυρνάει σπίτι, να βγάζει τα παπούτσια του ή τις σόλες του, ας το πούμε, να ξεκουράζεται, να φορτίζει. Δεν ξέρω βέβαια αν είναι ο προγραμματισμός του έτσι, αλλά θα μπορούσαμε να το δούμε ότι δράος άνθρωπος ξυπνάει, πάει δουλειά, παίρνει το lunch boxάκι του, τελειώνει, ξεκουράζεται και έχει αυτή τη ρουτίνα και τον κύκλο που και δεν χρειάζεται ίσως να τα κάνει, θα μπορούσε να δουλεύει και όλη μέρα. Ενδεχομένως η μπαταρία του να κρατάει. Αλλά ίσως είναι ένας από τους τρόπους του που προσπαθεί να ταιριάξει σε αυτό το οποίο βλέπει. Και έχει και το κατοικίδιο, την κατσαρίδα. Ναι, και αυτό θα μπορούσε να είναι. Ή είναι η μόνη ύπαρξη συντροφιάς. Ναι. Ένα από αυτά τα χαρακτηριστικά που μας κάνουν ξεχωριστό τον Wall-E, τον πρωταγωνιστή μας, είναι και όλες η ικανότητά του να μαθαίνει και να θυμάται πάρα πολύ καλά. Αυτό που θα πω τώρα είναι πάλι το κομμάτι του world building και γενικά αυτού του non-verbal storytelling που έχει η ταινία. Καθώς όταν συναντάμε τον Wall-E για πρώτη φορά, όταν βλέπουμε να πειραματίζεται με διάφορα σκουπίδια που αποφασίζει να συλλέγει, και αν τα θυμόμαστε, αν θυμόμαστε αυτές τις πρώτες σκηνές, θα δούμε ότι πολλά από αυτά θα τα χρησιμοποιήσει μετά στη συνέχεια για να αντιμετωπίσει τα προβλήματα με τα οποία θα έρθει αντιμέτωπος στο Axiom. Από την άλλη μεριά έχουμε την άλλη κύρια χαρακτήρα μας που είναι η Eve, που ο Wall-E την λέει Eva, γιατί μάλλον δεν μπορεί να προφέρει το Eve. Το ρομπότ Eve φαίνεται να είναι ένα πιο μοντέρνο και πολύ πιο εξελιγμένο ρομπότ από το Wall-E και φαίνεται πολύ καθαρά αυτό στο σχεδιασμό του, στο πόσο μινιμαλιστικό είναι και στο πόσο αποστηρωμένο και καθαρό φαίνεται. Και για το σχεδιασμό της Eve κιόλας καλέσανε τον σχεδιαστή του iPod, Jonathan Ive, μετά από κλίση που έκανε ο σκηνοθέτης τον Steve Jobs. Και φαίνεται νομίζω πάρα πολύ καθαρά η επιρροή της Apple στο σχεδιασμό της Evas. Ο ρόλος αυτού του ρομπότ, αυτής της σειράς ρομπότ, γιατί και η Eve είναι μια σειρά από ρομπότ, είναι να ανιχνεύουν και να αναζητούν σημάδια φυτικής ζωής στην γη με σκοπό να το φέρουν πίσω στο Axiom για να ενεργοποιήσουν το πρωτόκολλο που θα κάνει τους ανθρώπους να επιστρέψουν πίσω στη γη και να την ξανακατοικήσουν. Παρά τον μινιμαλιστικό σχεδιασμό της Evas, βλέπουμε ότι αξιοποιεί τα εξαρτήματα που έχει και τα χέρια της μπορούν να μετατραπούν σε ένα πολύ advanced, έτσι, εξελιγμένο πυροβόλο, το οποίο το χρησιμοποιεί και πάρα πολύ στην ταινία. Βλέπουμε ότι μπορεί να πετάξει, ίσως και να σπάσει κιόλα το φράγμα του ήχου και να πιάνει ακραίες ταχύτητες καθώς πετάει. Το λογισμικό της μέσα έχει διάφορες γλώσσες, τις οποίες δοκιμάζει όταν πρωτογνωρίζει τον Wall-E για να δει με ποιον τρόπο μπορεί να επικοινωνήσει, το οποίο είναι μια ένδειξη του προηγμένου ανιχνευτικού συστήματός της. Ή φαίνεται να είναι και αυτή έξυπνη ως χαρακτήρας, σίγουρα πιο αντιδραστική από τον Wall-E και ξεσπάει πάρα πολύ εύκολα και γρήγορα, και αυτό ίσως είναι στο πλαίσιο του προγραμματισμού της και λειτουργεί η αρχή τουλάχιστον ξεκάθαρα μέσα στο κουτάκι της, μέσα στις οδηγίες του directive που έχει και το πώς έχει προγραμματιστεί. Η Eve είναι ίσως ο κύριος χαρακτήρας που βλέπουμε την μεγαλύτερη εξέλιξη και την μεγαλύτερη αλλαγή. Όπως βλέπετε και τα δύο ρομπότ μας και οι δύο κεντρικοί χαρακτήρες της ταινίας προέρχονται από δύο εντελώς διαφορετικούς κόσμους. Οπότε θεωρήσαμε λογικό να τους συγκρίνουμε κιόλας και ίσως να δούμε τις ομοιότητες και τις διαφορές τους. Θα αρχίσω λίγο με μια επιφανειακή ανάλυση. Θα βάλουμε τα δύο ρομπότ δίπλα-δίπλα. Ο Wall-E είναι ξεκάθαρα πιο ανθεκτικός ή φαίνεται τουλάχιστον είναι χτισμένος με το να έχει ανταλλακτικά, να μπορεί όχι να το τροποποιήσει, αλλά να φτιάξει τον εαυτό του σε περίπτωση που χαλάσει. Απ' την άλλη, η Eve φαίνεται να είναι σαν ένα iPhone, ρε παιδί μου. Πρέπει να πας σε ειδικό, ρε παιδί μου. Κάτι που βλέπουμε στο Axiom όταν την εξετάζουν, που φανταζόμαστε ότι αυτό δεν θα μπορούσε να το κάνει μόνη της ή με βοήθεια. Βασικά μόνη της, γιατί ο Wall-E μόνος του φτιάχνεται. Οπότε ο Wall-E φαίνεται να είναι πιο ανεξάρτητος όσο αφορά τις λειτουργίες που μπορεί να κάνει. Ο Wall-E επίσης δεν έχει όπλο, έχει ένα λέιζερ όμως, το οποίο φαίνεται να έχει τον σκοπό την διευκόλυνση της δουλειάς που έχει. Π.χ. να κόψει ένα μέταλλο στη μέση ή νομίζω ανοίγει το ψυγείο με το φυτό με αυτόν τον τρόπο. Η Eve απ' την άλλη έχει το όπλο, το πυροβόλο,
το οποίο είναι λίγο βαρύ ρε παιδί μου, αλλά φανταζόμαστε ότι πάλι εξυπηρετεί τον σκοπό της προστασίας της ίδιας σε περίπτωση που βρει κάτι πολύ ξένο και βίαιο και επικίνδυνο στον πλανήτη στη Γη. Κάποια απειλή. Κάποια απειλή, ναι. Ο Wall-E επίσης φαίνεται πιο βιομηχανικός. Εντάξει, είναι και βρώμικος, είναι όμως και τα χρώματα είναι πιο μπέζ. Τα χρώματα του ανακατεύονται γενικά με το περιβάλλον, δεν ξεχωρίζει. Η Eve απ' την άλλη φαίνεται ότι έχει σχεδιαστεί και με σκοπό την αλληλεπίδραση με άνθρωπο. Έχει ένα πρόσωπο το οποίο ξεκάθαρα φαίνεται ανθρώπινο. Έχει 2 μάτια, το κεφάλι της είναι ξεχωριστό από το σώμα της. Ο Wall-E μοιάζει λίγο πιο πολύ με ένα ρομπότ, θα βλέπαμε και σήμερα ίσως. Ένα ρομπότ. Ένα μηχάνημα, ναι, όχι ρομπότ. Η ρομπότ τέλος πάντων με την παραδοσιακή έννοια. Μιας και αναφέραμε τον σκοπό και με τι δυσκολίες και με ποιους θα αλληλεπιδράσουν τα ρομπότ μας, βλέπουμε ότι ο Wall-E μπορεί να αντεπεξέλθει καλύτερα σε απρόσμενες καταστάσεις. Καθώς έχει φτιαχτεί ώστε καθημερινά να βρίσκεται σε ένα περιβάλλον το οποίο δεν μπορεί να προβλεφθεί. Δεν ξέρουμε τι σκουπίδια θα συναντήσει, δεν ξέρουμε πού θα πρέπει να ανέβει, πού θα πρέπει να κατέβει. Παρ' όλα αυτά πρέπει να κρατήσουμε και το κόστος του χαμηλό, γιατί βλέπουμε ότι τα Wall-E ήταν πάρα πολλά. Οπότε δεν έχει ικανότητες όπως η Eve π.χ. να πετάει. Απ' την άλλη, η Eve είναι ένα ρομπότ το οποίο έχει έναν πολύ ξεκάθαρο σκοπό. Είναι να σκανάρει το περιβάλλον απλά και να ανιχνεύσει αν υπάρχει κάποια φυτική ζωή ή όχι. Και έτσι βλέπουμε ότι, ειδικά στην αρχή της ταινίας, είναι το μόνο που την νοιάζει. Δεν κάνει πραγματικά τίποτα άλλο πέρα από το να σκανάρει και να μην βρίσκει. Όπως περιέγραψε ο Φίλιπ, ο σχεδιασμός των ρομπότ είναι διαφορετικός, γιατί και τα 2 ρομπότ έχουν πολύ διαφορετικούς ρόλους. Ο Wall-E, επειδή ακριβώς είναι και πιο παλιός και με άλλο σκοπό, κάνει περισσότερα πράγματα, έχει περισσότερες λειτουργίες και αυτό ίσως τον επιτρέπει να σκέφτεται και με πιο ανοιχτό τρόπο και πιο εύκολα να παρακάμπτει τις οδηγίες τις προγραμματισμένες. Ενώ αντίθετα η Eve δεν το κάνει τόσο εύκολο αυτό μέχρι και την μέση της ταινίας και την βλέπουμε με αυτόν τον τρόπο να είναι έρμεο του προγραμματισμού της. Και προχωρώντας στις προσωπικότητες τους τώρα, τις αναπτυγμένες ίσως, ο Wall-E, όπως είπαμε και πριν, αναζητεί συντροφιά και αγάπη και γι' αυτό τον λόγο με το που εμφανίζεται η Eve, με το που την βλέπει, την ερωτεύεται ακαριέα και έπειτα προσπαθεί να της το δείξει με όποιον τρόπο μπορεί και με όποιον τρόπο γνωρίζει κιόλας βάσει της ταινίας που παρακολουθεί εδώ και αιώνες και κρίνει από τον τρόπο που κρατιούνται χέρι-χέρι οι άνθρωποι και δείχνουν έτσι την αγάπη τους, κάτι που βλέπουμε να προσπαθεί σε όλη τη διάρκεια της ταινίας. Η Eve από την άλλη είναι απόμακρη και τελείως αδιάφορη απέναντι στον Wall-E και είναι επικεντρωμένη στις οδηγίες που έχει και μόνο όταν δεν βρει κάτι και ενδεχομένως ίσως βαριέται, αρχίζει να αλληλεπιδρά παραπάνω με το Wall-E και την βλέπουμε να εξερευνά ή και να αναπτύσσει και αυτή μια προσωπικότητα. Την βλέπουμε να χαίρεται και να περνάει καλά όταν βρίσκεται μαζί με τον Wall-E στο σπίτι του και της δείχνει τα πράγματα και βλέπει ότι είναι διασκεδαστικά και σιγά σιγά αρχίζει και νοιάζεται για το Wall-E και τον εμπιστεύεται. Δεν ερωτεύονται όμως έτσι απλά επειδή απλά είδανε ένα άλλο ρομπότ fall in love. Στη διάρκεια της ταινίας τα 2 ρομπότ δένονται και χτίζουν έναν δεσμό γνωρίζοντας το ένα το άλλο καλύτερα, συνειδητοποιώντας έτσι ότι η αγάπη το απαιτεί αυτό, να χτίσουν ένα δεσμό και να εμπιστευτούν το ένα το άλλο. Η Eve κιόλας όταν βρίσκεται στο άξιο μαζί με τον καπετάνιο, όταν έχει πρόσβαση στη μνήμη της, βλέπει ο Wall-E πώς της φερότανε και τι έκανε όσο αυτή ήταν επενεργοποιημένη και αρχίζει μάλλον και τον αγαπάει ή έστω δημιουργούνται κάποια συναισθήματα απέναντί του ή έστω μια συμπάθεια να δει ότι δεν είναι απλά ένα ρομπότ που συνάντησα στη γη, αλλά με νοιάζεται και μου φερότανε καλά και με βοηθούσε και ήταν εκεί για μένα. Και έτσι τον εμπιστεύεται και παραπάνω και τον συμπαθεί και τελικά να τον ερωτεύεται κιόλας. Όπως καταλάβατε, υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα στο πώς να διαβάσουμε τους χαρακτήρες και τον Wall-E και την Eve, αλλά γενικά και όλα τα ρομπότ που εμφανίζονται. Καθώς παρουσιάζουν ταυτόχρονα και χαρακτηριστικά ενός ανθρώπου, θα λέγαμε, ή ενός χαρακτήρα σε μία ταινία, αλλά και χαρακτηριστικά εντελώς ρομποτικά, όπως π.χ. αναφέραμε την Eve, η οποία ακολουθεί ξεκάθαρα τον προγραμματισμό της. Δεν έχουμε κατάληξει κάπου, ώστε να σκεφτούμε λίγο πιο βαθιά, ίσως να ξεφύγουμε από την ταινία και να πούμε ίσως είναι μια εξέλιξη στον ρομπότ ή δεν ξέρω τι. Αλλά ίσως είναι κάτι που θα μπορούσατε να μας πείτε εσείς, πώς το βλέπετε και τι άποψη έχετε γι' αυτό. Μετά την ταινία καθόμασταν και συζητούσαμε αν είναι προγραμματισμένα έτσι τα ρομπότ να έχουν συνείδηση και προσωπικότητα, αλλά άμα κάτι το προγραμματίσεις μόνο του μετά, πώς μπορεί να έχει βούληση και να παίρνει πρωτοβουλίες και να νιώθει και να εκφράζει και να είναι αυτόνομο
και ανεξάρτητο. Δεν ξέρω αν θα θεωρούταν πρόβλημα της ταινίας, γιατί ξεκάθαρα θέλουν οι σκηνοθέτες και σχεδιαστές, ο κόσμος και ο θεατής να ταυτιστεί και να κάνει project λίγο τον εαυτό του στο χαρακτήρα, αλλά δεν πάβει να είναι ένα ρομπότ. Να είναι ένα μηχάνημα που κατασκευάζεται από ανθρώπους για ένα συγκεκριμένο σκοπό και δεν μπορεί να έχει δικιά του βούληση. Ίσως. Too much garbage in your face? There's plenty of space out in space. Θα κάνουμε τώρα κάτι μη τυπικό. Πριν μιλήσουμε για τον τρίτο υποστηρικτικό χαρακτήρα, θα λέγαμε, της ταινίας, θα μιλήσουμε λίγο πιο γενικά για τον κόσμο της ταινίας. Όπως προαναφέραμε, ο κόσμος της ταινίας είναι πολύ διαφορετικός από τον δικό μας και όχι μόνο στο πώς λειτουργούμε ως άνθρωποι, αλλά γενικά και τι οικονομική και κοινωνική κατάσταση υπάρχει. Στο Axiom βλέπουμε ότι οι άνθρωποι δεν έχουν πια έλλειψη από πράγματα ή τουλάχιστον μπορούν να καλύψουν όσες φορές θέλουν και σε ό,τι ποσότητα θέλουν τις βασικές ανάγκες, όπως τροφή, ποτό, αυτά. Και στέγη και ενδυμασία. Και βλέπουμε επίσης ότι δεν χρειάζεται ούτε να εργάζονται, αλλά ούτε να δίνουν και κάποια ανταμοιβή για τις υπηρεσίες και τα αγαθά που απολαμβάνουν. Αυτό αρχίζει ίσως σε αυτές τις πρώτες σκηνές που βλέπουμε τα χρήματα που η BNL έχει αφήσει. Το βλέπουμε και στις ανακοινώσεις του διευθυντή της BNL, που παρουσιάζεται ως ο υπουργός της Αμερικής, αλλά όχι και μόνο. Γιατί βλέπουμε από τη μία μεριά τη σημαία της εταιρείας και από την άλλη μια σημαία η οποία φαίνεται να είναι μια σημαία όλου του κόσμου απλά. Και μπορούμε να υποθέσουμε ότι έχουμε περάσει σε αυτή την κοινωνία δίχως χρήματα, δίχως έλλειψη, δίχως τίποτα. Πέρα από την κατανάλωση και την ιδανικά ίσως καλοπέραση και εξέλιξη του ανθρώπου, η οποία όμως φαίνεται να μην υπάρχει. Η BNL φαίνεται να κατάφερε να κυριαρχεύσει εντελώς τον κόσμο και να δημιουργήσει ταυτόχρονα μια ουτοπία αλλά και μια δυστοπία, στην οποία δεν έχει και τίποτα νόημα, να σας πούμε την αλήθεια, πέρα από την κατανάλωση την ίδια, δηλαδή την επιβίωση. Δεν βλέπουμε στο Axiom οι άνθρωποι να κάνουν τίποτα που να αφορά την τέχνη, κάτι που να αφορά την καλοπέραση, αλλά από την δικιά σου θέληση, από τη δικιά σου βούληση. Απλά ακολουθούν ό,τι τους δίνεται, ό,τι βρεθεί μπροστά τους και ό,τι τους πούνε οι διαφημίσεις που παίζουν. Εδώ τίθενται πολλά ερωτήματα και μάλιστα στη Wikipedia της Pixar υποστηρίζει ότι η BNL έπαψε να υπάρχει. Επειδή ακριβώς έφτασε σε τόσο μεγάλη έκταση που κυριαρχεύσε το κόσμο, έγινε η de facto κυβέρνηση όλου του κόσμου, δεν είχε τι άλλο να κάνει και απλά δημιούργησε τα Axiom, έφυγαν τα Axiom, δεν υπήρχε τι άλλο να κυριαρχεύσεις και απλά το μόνο απομεινάρι είναι το logo που βλέπουμε παντού στο Axiom και οι διαφημίσεις οι οποίες συνεχίζουν και παίζουν είναι αυτοματοποιημένες. Αλλά δεν βλέπουμε ποτέ κάποια ένδειξη της εταιρείας της ίδιας, πέρα από κάποια καταγραμμένα βίντεο από το παρελθόν. Δεν υπάρχει ύπαρξη σε φυσική μορφή κάποιους διευθύνων. Ναι. Γιατί το Axiom που λες και οι διαφημίσεις και οτιδήποτε άλλο προσφέρεται στον κόσμο είναι η BNL, αλλά το απομεινάρι της, γιατί κιόλας κανένας άνθρωπος δεν το έχει αμφισβητήσει και δεν κάνουν και κάτι για να αλλάξει. Και εγώ θα έλεγα κιόλας ότι ναι, δεν υπάρχουν πηγές, αλλά μπορούμε να το υποθέσουμε κι εμείς οι ίδιοι βλέποντάς το, γιατί ακριβώς αυτός ο διευθυντής που εμφανίζεται και στις διαφημίσεις και στα καταγεγραμμένα βίντεο έχει πεθάνει και το μόνο πράγμα που διευθύνει από την BNL είναι τα ρομπότ που έχει αφήσει πίσω της. Και ο καπετάνιος δεν είναι της BNL, είναι απλά. Φαίνεται να είναι ένας απλά καπετάνιος που τον έβαλε. Ναι. Απέκτησε αυτή την. Λογικά με κάποιον τρόπο, με κάποιο μηχανισμό, απέκτησε την θέση αυτήν. Αλλά δεν σημαίνει ότι είναι της BNL. Και δεν γνωρίζουμε και τι έγινε ακριβώς στον διευθυντή αυτόν. Καθώς το τελευταίο βίντεο που μας δείχνουν είναι ότι πρέπει να φύγει, πρέπει να παρατήσουμε τη γη. Αυτή είναι το μήνυμα που μεταφέρει. Και να μην επιστρέψει ποτέ η ανθρωπότητα. Και δίνει την εντολή ότι οι αυτόματοι πιλότοι να έχουν τον απόλυτο έλεγχο σε όλο το πλήρωμα, σε όλα τα διαστημόπλοια που βρίσκονται. Οπότε βλέπουμε στο Axiom έναν κόσμο υπό την έννοια του ανθρώπου, ότι βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι δεν ξέρουμε κιόλας αν αντιλαμβάνονται το τι συμβαίνει, το τι τους έχει κάνει η εταιρεία αυτή, το τι έχει προκαλέσει αυτή η εταιρεία, αλλά το παίρνουν σαν δεδομένο. Και αυτό νομίζω φαίνεται πολύ καλά και στη σκηνή που υπάρχει το σχολείο στο Axiom, όπου κάνουν την αλφάβητο και το B είναι BNL, your best friend. Τι πρέπει να σκέφτομαι και την κλίμακα του χρόνου, καθώς
καθώς όχι απλά πέρασαν πολλά χρόνια από τη στιγμή που το Axiom έφυγε, πέρασαν και αρκετά χρόνια που η BNL είχε την εξουσία στον πλανήτη Γη. Οπότε έχουμε γενιές και γενιές που μεγάλωσαν απλά με αυτόν τον τρόπο. Όταν μπαίνουμε επιτέλους στο κατάστρωμα στο οποίο βρίσκονται και οι άνθρωποι, βλέπουμε μια τραγική εικόνα, στην οποία δεν υπάρχει σκέψη, δεν υπάρχει και σκέψη ίδια, αλλά και η κριτική σκέψη. Δεν υπάρχει μοναδικότητα. Υπάρχει μόνο το καταναλώνω και υπακούω σε δήθεν και φαινομενικά ίσως διαφορετικά πράγματα. Όπως π.χ. από σήμερα αλλάζουμε όλοι τα ρούχα μας σε μπλε, ή η ώρα είναι αυτή, 12 η ώρα, οπότε ξαφνικά δεν σερβίρουμε πια πρωινό, σερβίρουμε μόνο μεσημεριανό. Το οποίο σερβίρεται και όλες σε κούπες για να μην χρειάζεται να μασάς, απλά το πίνεις και είναι τέλεια. Και άλλο ένα παράδειγμα είναι όταν ο καπετάνιος πρέπει να ανακοινώσει την πρωινή του, τις πρωινές ανακοινώσεις πρέπει να τις κάνει. Ουσιαστικά πάει πίσω τον χρόνο, πατάει ένα κουμπί για να πάει πίσω ο χρόνος και οι άνθρωποι δεν φέρουν κάποια αντίρρηση, δεν ακούμε κάποια δυσφορία να γίνεται. Απλά δέχονται το ότι ναι, πήγε πίσω ο χρόνος και αυτό. Και τώρα πάμε πάλι πρωινό, είναι η ανακοίνωση του καπετάνιου, μια χαρά και όλα ωραία. Και όλο αυτό προφανώς συνδέεται με την θεματική και κριτική της ταινίας απέναντι στον καταναλωτισμό και ίσως τον καπιταλισμό. Γιατί όπως είπαμε, η BNL ξεκίνησε ως μια εταιρεία που απλά πωλούσε καθημερινά πράγματα και μετά επεκτάθηκε στο σύστημα υγείας, στην κυβέρνηση και εν τέλει στο να κυριαρχεί τον κόσμο όλο. Που προφανώς αυτό το κάνεις για το κέρδος, να κυριαρχείς και να ελέγχεις τους ανθρώπους. Και αυτό έχει ως επίπτωση προφανώς την μόλυνση του περιβάλλοντος, γιατί καθώς παράγεις, μολύνεις. Και οι άνθρωποι φαίνεται να μην νοιάζονταν κιόλας, γιατί έπρεπε να φτάσουν σε ακραίες καταστάσεις ώστε να φύγουν από τη γη, να αφήσουν τα ρομπότ, το Wall-E να κάνουν τη δουλειά τους και έπειτα, αφού φτιαχτεί, να γυρίσουν. Και φυσικά είναι ένας σχολιασμός στην πραγματικότητα και φανταστείτε, όπως είπαμε στην αρχή, η ταινία βγήκε το 2008 και η ταινία συνεχίζει να είναι επίκαιρη όσο δεν πάει. Ως άνθρωποι απλά σκλαβωνόμαστε στο τι μας πουλιέται, ακολουθούμε και υπακούμε τα trends, κάνουμε ό,τι μας πούνε, χωρίς να υπάρχει ακριβώς η κριτική σκέψη, η αντίρρηση. Και αυτό πάει πέρα από τα προϊόντα, γιατί δεν φέρνεις αντίρρηση και το άτομο που αναλαμβάνει την εξουσία, το άτομο που επιλέγεις να σε κυβερνήσει και ποιοι είναι οι σκοποί του, και φαίνεται πάρα πολύ αυτό από όλα τα παραδείγματα που αναφέραμε στο Axiom. Και χώρια από το περιβάλλον, οι επιπτώσεις αυτού του καταναλωτισμού είναι και στον ίδιο τον άνθρωπο. Γιατί πέρα από την μόλυνση, αφινόμαστε τόσο στην απόλαυση, που μετά σταματάει να είναι και απόλαυση. Είναι το ότι γίνονται όλα τα πράγματα για μένα και εγώ δεν χρειάζεται να καταβάλω προσπάθεια. Που αυτό τι καταλήγει? Καταλήγει στους ανθρώπους να βρίσκονται σε αυτή την καρέκλα, να έχουν μόνο λίπος στο σώμα τους, να μην μπορούν να κουνηθούν, να μην μπορούν να περπατήσουν, να μην σκέφτονται, απλά υπάρχουν. Δεν είναι ότι καν καταναλώνουν, απλά ζουνε και δεν κάνουν τίποτα άλλο. Δεν ξέρω που ακριβώς θέλω να καταλήξω, γιατί προφανώς είναι ένας σχολιασμός για το τι γίνεται και εμείς δεν έχουμε φτάσει σε τόσο μαζικό extreme πλαίσιο. Αλλά είναι τρομακτικό αυτό που παρουσιάζει το Wall-E και είναι τρομακτικό και αυτό που συμβαίνει στον κόσμο μας, το πόσο μολυσμένες είναι οι θάλασσες, τα δάση που καίγονται και κόβονται, εμείς που απλά καταναλώνουμε χωρίς να το έχουμε ανάγκη, απλά επειδή το βλέπουμε κάπου. Και το ότι αφήνουμε ένα άτομο, μια εταιρεία, μια επιχείρηση, απλά να έχει μονοπόλιο. Το ότι η BNL ανέλαβε τα συστήματα υγείας και ενδεχομένως τις τράπεζες και εν τέλει την κυβέρνηση, αυτό γίνεται και στην πραγματικότητα. Δεν είναι απλά πράγματα τα οποία υπάρχουν σε ταινία, αλλά υπάρχουν και εδώ και τώρα, εδώ και πολλά χρόνια και βλέπουμε να γίνονται όλο και χειρότερα. Ίσως ένα καλό παράδειγμα είναι η Samsung από την Νότια Κορέα, η οποία πέρα από τα κινητά, τα ακουστικά και τα γνωστά πράγματα που ξέρουμε και χρησιμοποιούμε, παράγει και όπλα, παράγει και tanks, παράγει και προσφέρει σπίτια στην Κορέα. Και αυτά νομίζω, αυτά ξέρω εγώ, αλλά φαντάζομαι παράγει και άλλα πράγματα. Εγώ θα σχολιάζα ότι στον κόσμο του Wall-E βρισκόμαστε σε μια κατάσταση η οποία έχει ξεπεράσει και τα όρια των
πολιτικών ιδεολογιών που μπορεί να έχει κανείς τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή ή τέλος πάντων με κάτι που έχουμε έρθει σε επαφή, γιατί δεν έχει τίποτα νόημα πια. Δηλαδή δεν βλέπουμε τίποτα, δεν βλέπουμε κανένα κοινωνικό σύστημα. Είναι απλά μία μάζα από ανθρώπους η οποία υπάρχει. Αυτά. Και πραγματικά, ενώ προφανώς υπάρχει πολλή ανάλυση και μπορεί κάποιος να το πάρει από την άλλη μεριά και να σχολιάζει δικά του πράγματα, αλλά στη τελική δεν έχει τίποτα. Δηλαδή είναι απλά άνθρωποι. Μία μάζα ανθρώπων η οποία δεν κάνει τίποτα, δεν προσφέρει τίποτα. Και να εξαφανιζόταν δεν θα άλλαζε και τίποτα. Ειδικά τώρα που είναι στο Axiom. Δηλαδή δεν εξυπηρετεί κάποιο σκοπό. Είτε κάποιον ανώτερο σκοπό, είτε κάποιον σκοπό που έχει θέσει ένα άτομο μεμονωμένα. Νομίζω ότι το θέμα είναι τόσο μεγάλο και μπορεί να διαβαστεί με τόσους πολλούς τρόπους και μπορούμε να φέρουμε τόσους ορισμούς από φιλοσοφίες και υποθετικά σενάρια όπως κορπόκραση ή αναρκοεκονόμιcs ή αναρκοκαπιταλισμό, οικουμενόπολης, τουλάχιστον νοητικά. Cyberpunk. Και ναι, cyberpunk, τα mega corporations και το ένα και το άλλο, που είναι ατελείωτο πραγματικά το θέμα. Δεν υπάρχει κάπου να καταλήξουμε. Για ακόμη μια φορά είναι μια προειδοποιητική ιστορία ουσιαστικά αυτό που μας δείχνουν. Αλλά μπορούμε να πούμε ότι επίσης ότι υπάρχει και ένα φωτάκι στο τέλος του τούνελ, που είναι ίσως 2-3 άνθρωποι που ξεχωρίζουν από τη μάζα στη ταινία μας. Και να το συνδέσουμε λίγο με αυτό που αναφέραμε στην αρχή, δηλαδή για τον τρόπο που κάνει αφήγηση η ταινία χωρίς τον διάλογο. Είναι το ότι οτιδήποτε από το παρελθόν, είτε είναι διαφημίσεις, είτε είναι οι καταγραμμένες βιντεοσκοπήσεις του διευθυντή της BNL, είναι με ανθρώπους, ενώ με ηθοποιούς. Οπότε αυτό μας δείχνει ότι όντως έχουν αλλάξει, δεν είναι άνθρωποι πια αυτοί στο Axiom, είναι κάτι άλλο, έχουν εξελιχθεί σε κάτι άλλο ή έχουν αλλάξει τέλος πάντων και ίσως δεν μπορείς να ταυτιστείς κιόλας μαζί τους ως θεατής. Βέβαια το πάω τώρα σε ένα ακραίο επίπεδο, αλλά ναι, είναι ξένο για μας. Είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν αλλάξει τόσο πολύ που δεν γίνεται πια να τους αναπαραστήσεις με ηθοποιούς. Well, then what do you want to do? I don't know. Something. Νομίζω ο πιο σημαντικός από τους ανθρώπινους χαρακτήρες που έχουμε στη ταινία και είναι και ο υποστηρικτικός χαρακτήρας γενικά της ταινίας είναι ο καπετάνιος του Axiom, ο οποίος και αυτός παίρνει μέρος σε όλο αυτό το μαζικό, σε αυτή τη μαζική κατάσταση που επικρατεί, αλλά φαίνεται ότι υπάρχει μια θέληση για προσπάθεια, μια θέληση να κάνει και κάτι παραπάνω. Καθώς ακόμα και στην ανακοίνωση κράζει τον αυτόματο πιλότο ότι γιατί δεν τον ξύπνησε, είναι το μόνο που κάνω σε αυτό το πλοίο. Αυτή είναι η δουλειά μου, ρε παιδί μου. Υπάρχει αυτός ο μικρός εκνευρισμός ότι κάτσε ρε φίλε, άσε με να κάνω τουλάχιστον αυτό που μπορώ να κάνω, που μπορώ να προσφέρω, ας πούμε. Εγώ θα έλεγα ότι δεν υπάρχει ακριβώς η θέληση, αλλά υπάρχει η δυσφορία της στασιμότητας. Το ότι τίποτα δεν αλλάζει, όλο είναι το ίδιο και αυτός παίρνει μια ευχαρίστηση λογικά από τη μία δουλειά που έχει να κάνει και όταν δεν έχει αυτόν τον σκοπό, δηλαδή, εκνευρίζεται. Και ίσως κάτω από αυτό βρίσκεται και περιμένει να ενεργοποιηθεί αυτή η θέληση για κάτι παραπάνω. Ο καπετάνιος νομίζω εκπροσωπεί, καθώς επικεντρωνόμαστε κυρίως σε αυτόν, δεν βλέπουμε πάρα πολλούς άλλους ανθρώπους, αλλά εκπροσωπεί ίσως όλη την ανθρωπότητα, γιατί όταν η Eve επιτέλους φέρνει το φυτό στον καπετάνιο και ο Wally του μολύνει το χέρι με το έδαφος και ο καπετάνιος αποφασίζει να το σκανάρει, βλέπουμε μια αναζωπήρωση της περιέργειας. Βλέπουμε τον καπετάνιο να αποκτά ξανά την ανθρωπιά του, να γίνεται πάλι άνθρωπος, να θέλει να μάθει περισσότερα, ακόμα και να είναι ενθουσιασμένος για κάτι ξένο, για αυτόν βέβαια, και την θέληση να προσπαθήσει κάτι να κάνει με αυτό και να το δοκιμάσει. Και νομίζω για μένα αυτό είναι το πιο σημαντικό σημείο της ταινίας όσο αφορά τον καπετάνιο, αλλά όσο και αφορά το μήνυμα που θα μπορούσε να περάσει σε έναν άνθρωπο που βλέπει αυτή τη ταινία. Ότι αυτά είναι τα στοιχεία που μας κάνουν ανθρώπους, όχι διαφορετικούς, αλλά που μας κάνουν το ότι ακριβώς έχουμε την περιέργεια να μάθουμε, να εξετάσουμε κάτι, να δούμε και να προσπαθήσουμε. Το δεύτερο στάδιο και ίσως και το τελικό για την εξέλιξη και την εξέλιξη σε άνθρωπο του καπετάνιου είναι όταν αποφασίσει να εναντιωθεί στον αυτόματο πιλότο, δηλαδή σε αυτό που τον κυβερνούσε, αλλά κυβερνούσε και όλο το Axiom. Και ο αυτόματος πιλότος ίσως συμβολίζει γενικά όλη την κατάσταση, δηλαδή το ότι η ανθρωπότητα ήταν σε
μια αυτόματη πορεία και του λέει ότι δεν θέλει απλά να επιβιώνει, θέλει να ζήσει. Και αποφασίζει να σηκωθεί από την καρέκλα. Και εντάξει, τώρα με πολύ απλά λόγια αποφασίζει φυσικά να αντιμετωπίσει τον αυτόματο πιλότο απενεργοποιώντας το. Και νομίζω έτσι ολοκληρώνεται αυτή η πορεία προς την ανάκτηση της ανθρωπιάς όσο αφορά τον καπετάνιο, που θέλω να πιστεύω ότι αντιπροσωπεύει γενικότερα τον κόσμο στο πλοίο του Axiom. Και χωρί από αυτά που ανέφερε ο Φιλίππ ότι μας κάνουν ανθρώπους, δηλαδή η περιέργεια και η θέληση για μάθηση, είναι και η επαφή. Το ότι θέλουμε να συναναστρεφόμαστε μεταξύ μας ως άνθρωποι, να μοιραζόμαστε τα συναισθήματά μας και τις αναμνήσεις μας, κάτι που δεν υπάρχει πλέον ανάμεσα στους ανθρώπους. Και αυτή η επαφή την βλέπουμε πρώτα αρχικά στο Wall-E, που την αποζητά και την θέλει και την αναπτύσσει και την βρίσκει με την Eve, αλλά την βλέπουμε να έχει χαθεί κιόλας από τους ανθρώπους που είναι κομμάτι της φύσης μας. Και άλλοι δύο χαρακτήρες που ενσαρκώνουν ίσως αυτό το μήνυμα για της ανθρώπινης επαφής είναι ο Τζον και η Μέρι, που με τη βοήθεια του Wall-E κάπως βγαίνουν από την καρέκλα, κυριολεκτικά, γιατί τους σκουντάει, οπότε πέφτουν και σταματάνε να βλέπουν αυτά τα οποία τους ταΐζει η BNL και συνειδητοποιούν που βρίσκονται. Η Μέρι λέει: είχαμε πισίνα, είχαμε τόσο καιρό πισίνα, που μας δείχνει το πόσο πραγματικά απλά υπάρχουν οι άνθρωποι και δεν υπάρχει γνώση, δεν υπάρχει αντίληψη, δεν υπάρχει κριτική σκέψη. Και μετά έρχεται σε επαφή με τον Τζον και δημιουργείται αυτή η φλόγα, αυτό το spark που έχουν με δύο άνθρωποι, που είτε είναι απλά συμπάθεια, είτε είναι αγάπη. Κάτι που είχε χαθεί και λογικά ξεχαστεί από τους ανθρώπους και επανέρχεται με αυτή την αλλαγή που φέρνει ο Wall-E. Οπότε ίσως θα μπορούσαμε να πούμε ότι καθώς όλες αυτές τις ενέργειες και τις καταστάσεις τις αρχίζει ή τις προκαλεί ο Wall-E, ένα από τα μηνύματα που θα μπορούσε κάποιος να πει ότι έχει η ταινία είναι ότι να μην φτάσουμε στο σημείο στο οποίο ένα ρομπότ πρέπει να μας μάθει ή να μας θυμίσει, όχι απλά το τι θα πει να είσαι άνθρωπος. Γιατί όντως το κάνει ο Wall-E. Όταν σκουντάει τον Τζον και τη Μέρι, τι κάνει, συστήνεται. Που είναι αυτό πολύ ανθρώπινο χαρακτηριστικό. Δεν είναι ότι γεννιόμαστε και αρχίζουμε και συστηνόμαστε. Αυτό χτίζεται και μαθαίνεται μέσα στην κοινωνία. Και τι κάνει, Wall-E, αυτό το όνομά μου, και συστήνονται. Και όταν συναντάει τον καπετάνιο, όπως είπες, δίνει χέρι. Που αυτά είναι χαμένα, είναι παραδόσεις και κληρονομιά που έχει χαθεί και έχει ξεχαστεί. Αλλά όντως, όχι απλά τους σκουντάει για να τους ξυπνήσει, αλλά κυριολεκτικά τους τα ξαναμαθαίνει ο Wall-E. Και σε αυτό το σημείο να προσθέσω ότι δεν έχει κάποιον κακό η ταινία, κάποιον villain. Στο Treasure Planet είχαμε έναν ανταγωνιστή, είχαμε όντως τον κακό τον Σκρουπ. Εδώ πέρα από το ότι οι άνθρωποι προκαλούν κακό στους ίδιους τους εαυτούς, αλλά και στην ανθρωπότητα, δεν υπάρχει κάποιος κακός που έρχεται να καταστρέψει το σχέδιο ή να σκοτώσει τους ανθρώπους και τα ρομπότ. Θα έλεγε κανείς, τα ρομπότ θέλουν να μας κυβερνήσουν και να μας κατακτήσουν. Και συγκεκριμένα ίσως ο αυτόματος πιλότος όντως. Αλλά στην τελική, αν το καλοσκεφτείς και παρατηρήσεις όντως τι κάνουν τα ρομπότ κάνουν μόνο αυτό που τους έχεις πει. Για αυτό για το οποίο έχουν προγραμματιστεί. Ακόμα και ο αυτόματος πιλότος που κρατάει κρυφό το μήνυμα, το δεύτερο, το βίντεο από την BNL, δεν το κάνει από κακία, το κάνει γιατί αυτή ήταν η οδηγία του. Και όταν ο καπετάνιος του λέει «That's an order» ή «Σε διατάζω κάτι» του λέει, αμέσως το υπακούει. Γιατί γι' αυτό τον λόγο είναι προγραμματισμένο. Και όλα τα υπόλοιπα ρομπότ επίσης κάνουν τη δουλειά τους ουσιαστικά. Και είναι πολύ ωραίο γιατί πολλές φορές λέμε τα ρομπότ, το κακό ρομπότ, αλλά ποιος τα έχει σχεδιάσει, ποιος τα έχει ορίσει, ποιος έχει δώσει αυτό το directive και τον κώδικα. Εμείς. I don't want to survive! I want to live! Ένα άλλο πολύ ωραίο πράγμα που κάνει η ταινία που δεν ξέρω αν το έχω δει σε κάποια άλλη είναι το ότι αφού τελειώσει συνεχίζει. Στα πρώτα 5 λεπτά μετά την τελευταία σκηνή, όπου αρχίζουν οι τίτλοι της ταινίας, μας δείχνει τη συνέχεια, μας δείχνει πώς εξελίσσεται αυτός ο κόσμος, πώς ξαναεξελίσσεται η γη και η ανθρωπότητα μέσα σε αυτήν. Και αυτό γίνεται μέσα από την τέχνη. Και μάλιστα από τη τέχνη που όπως την έχουμε στην δικιά μας ιστορία. Αρχίζει από τις ζωγραφίες στα σπήλαια, τοιχογραφίες και καταλήγει νομίζω στον Van Gogh, ας πούμε στην μοντέρνα τέχνη. Είναι πολύ ωραίο νομίζω, είναι πολύ ωραίος τρόπος να δώσουν το τελευταίο αντίο, ας το πούμε, και να δώσουν ένα θετικό συναίσθημα.
αλλά και ίσως να μας προειδεάσουν με έναν τρόπο. Ότι επειδή είναι από τις μοναδικές φορές ή τις ελάχιστες φορές που φαίνεται η τέχνη στη ταινία, είναι ότι είναι άλλο ένα πράγμα που ξανααπέκτησαν οι άνθρωποι αφού επέστρεψαν στη γη και ασχολήθηκαν με τη τέχνη και με άλλα πράγματα πέρα από την κατανάλωση. Και νομίζω ότι δίνει και μια ελπίδα, χώρια τον εικονικό κόσμο, αλλά και μια ελπίδα σε εμάς ότι μπορούν να αλλάξουν τα πράγματα. Σε όποια κακιά κατάσταση και να βρίσκεσαι, αρκεί να το προσπαθήσεις φυσικά και να παλέψεις γι' αυτό. Αλλά ναι, πέρα από το θετικό συναίσθημα, όχι πέρα, το θετικό συναίσθημα που σου αφήνει θεωρώ ότι είναι αυτό, είναι μια ελπίδα για το μέλλον και για την ανθρωπότητα. Όπως είπαμε, η ταινία μπορεί να ερμηνευτεί με πολλούς διαφορετικούς τρόπους και να επικεντρωθείς στο κάθε τι που παρουσιάζει και να το αναλύσεις. Μπορείτε να μας πείτε εσείς τι άλλο παρατηρήσατε και ποιες άλλες σκέψεις έχετε πάνω στην ταινία ή στις σκηνές ή στους χαρακτήρες. Θα είναι πολύ ενδιαφέρον, νομίζω. Πάμε στη βαθμολογία. Πόσο θα τις έβαζες? 9, 8,5. Και εγώ 9 σκεφτόμουν. 8-9 κάπου εκεί. Να κρατήσουμε την παράδοση ότι είμαι πιο κάτω εγώ. 8-9 ίσως. Και εγώ 9. Καλά. Μπράβο. Νομίζω δεν έχει εξήγηση το γιατί βάζουμε 9. Ήτανε από την αρχή μέχρι το τέλος, ήταν πάρα πολύ καλή ταινία. Το κτίσιμό της, ο σχεδιασμός της, ο ήχος της, το φως της, το κτίσιμο των χαρακτήρων, τα ζητήματα που αγγίζει, άσχετα αν αυτά τα ζητήματα που αγγίζει έρχονται σε αντίφαση με την όλη ύπαρξη της Disney και το τι αυτή παράγει από σκουπίδια. Ο μόνος ίσως σχολιασμός που θα ήθελα να κάνω είναι ότι νόμιζα ότι θα εστιάζαμε παραπάνω στους ανθρώπους ή τουλάχιστον έτσι το θυμόμουν, γιατί είχα χρόνια να δω αυτή την ταινία. Νομίζω θα το ήθελα, αλλά δεν με πειράζει κιόλας, γιατί η ταινία οριακά αγγίζει την τελειότητα, νομίζω. Και ένα άλλο που ίσως κάποιος θα μπορούσε να πει ότι είναι αρνητικό ή τέλος πάντων να του κακοφανεί, ίσως είναι το πόσο πιεστικός είναι ο Wall-E στην αρχή της. Βασικά όχι και στην αρχή, γενικά στη διάρκεια της ταινίας. Που βέβαια νομίζω το αιτιολογήσαμε, το παρουσιάσαμε αρκετά σε αυτό το βίντεο σήμερα, ότι μαθαίνουν στη συνέχεια ότι το να αγαπάς κάποιον δεν είναι αρκετό να ζητήσεις ας κρατηθούμε χέρια ή ας είμαστε μαζί, αλλά πρέπει να χτιστεί όλο αυτό το συναίσθημα τέλος πάντων. Αλλά ξέρω ότι κάποιοι άνθρωποι δεν τους αρέσει αυτό, το σχολιάζουν ρε παιδί μου, ότι ίσως είναι πολύ πιεστικός ο Wall-E. Αυτά. Πάρα πολύ καλή ταινία, πιστεύω πολύ επίκαιρη και όπως είπαμε θα θέλαμε να δούμε και τις απόψεις σας, γιατί νομίζω υπάρχουν άπειροι σχολιασμοί που δεν μπορούσατε να κάνετε και θα μπορούσαμε και εμείς να κάνουμε, και είναι ειδικά θα έλεγα ακόμα πιο επίκαιρη λόγω του τι συμβαίνει με τη τεχνητή νοημοσύνη, αλλά όχι μόνο από την άποψη της τεχνολογικής εξέλιξης, αλλά και το τι περιβαλλοντικές επιπτώσεις έχει αυτό. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε το βίντεο. Ελπίζουμε να σας άρεσε και περιμένουμε να δούμε τις δικές σας εντυπώσεις και σχόλια κάτω στα σχόλια. Like and subscribe. Και πείτε πρόταση για άλλη ταινία. Τα λέμε. Γεια σας. Wall-E, το presents. Τραλαλί, τραλαλό, τραλαλί, τραλαλό. 3, 2, 1, 0. Στο προηγούμενο βίντεο. Πλάνες σαν θησαυρό, ναι. Ακούγεται πολύ καλά, δεν ξέρω. Δεν μπορώ να το πω. Επειδή δεν είμαι Έλληνας. Αλλά εσύ τα λες ωραία. Γιατί τα λες ωραία? Γιατί εγώ είμαι Έλληνας. Δεν θα πεθάνω. Υπήρξα άρχοντας στον κόσμο. Σουρουμπουρου, πυριπύρι. Και Αποστηρωμένος είναι για τις γάτες, το λέμε μαλάκα. στηρωμένο είναι εκείνο, ρε μαλάκα. Ωραία, ελπίζω να κόβεται ωραία αυτό. Ο Wall-E βγήκε από το... Βγήκε από το πουθενά. Βγήκε από το 2028. Τραβάμε κάνει. Ναι ρε. Δεν θυμάμαι τι είπα. Το έχω χτίσει πολύ ωραία στο μυαλό μου. Τώρα θα το πω τέλεια. Ωραία. Άρα, τι είναι αυτό, πρόμο για το podcast? Δεν ξέρω τι λες. Και η κύρια ιστορία της ταινίας και η κύρια... Είδες τι με κάνεις? Εγώ. Ναι, δεν μπορώ. Τι σε κάνω, παιδί μου? Είμαι κι εγώ τόσο Madeline Love που ξεχνιέμαι. Wall-E. Λοιπόν... Πύρι. Τι θες να πεις τώρα?
Μπαλερίνα καπουτσίνα. Μη μο. Το καλές και δεν έχουμε κάνει ξανά βίντεο. Α, είναι το thing μου, ρε, σαν αυτό με αγαπάει. Ότι είσαι μαλάκας. Κάθε φορά ρωτάω. Άντε, χες. Όχι, δεν είναι μηδέν αγάπη. Κάμερα σε μένα. Φύγε. Λοιπόν, είναι καλώς ήρθατε στο βίντεο μου, στο οποίο είμαι μόνο εγώ γιατί δεν υπάρχει αγάπη. Πήρε.